Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε σε ένα καινούργιο βίντεο. Είμαι ο Πρωταθλητής. Σήμερα θα κάνουμε unboxing, το έχω ανοίξει ήδη, αλλά θα κάνουμε μαζί unboxing το ρολόι Zone 2. Είναι αυτό εδώ το ρολογάκι, είναι φανταστικό, είναι λίγο φτηνό αλλά είναι και πολύ ωραίο. Πάμε να το ανοίξουμε. Θέλει λίγο έτσι να το ταρακουνάμε. Βλέπετε, είναι λίγο σπαστικό. Σε 2 λεπτά θα το έχουμε ανοίξει. Το κουτί άνοιξε, βλέπετε. Εδώ πέρα είναι μέσα το ρολόι. Ας το βγάλουμε. Αυτό εδώ είναι. Το έχει και σε ένα άλλο χρώμα. Θα σας το δείξουμε μετά. Όχι το άλλο χρώμα, πώς ανοίγει. Εδώ πέρα το κουτί του. Αυτό εδώ. Αυτός εδώ είναι ο φορτιστής. Συμπεριλαμβάνεται μέσα στο κουτί. Οδηγίες. Έχει σε πολλές γλώσσες. Νομίζω ελληνικά για όσους είστε από την Ελλάδα δεν έχει. Από κάτω έχει ένα αυτοκολλητάκι για το ρολόι όταν το παίρνετε. Και μέσα, εδώ, έχει κάτι πανάκια, σφουγγαράκια. Ναι, κάτι σφουγγαράκια και αυτά. Αυτά. Κλείνουμε το κουτί. Σε ένα λεπτό έχουμε κλείσει το κουτί και δείχνουμε το ρολόι. Βάλαμε όλα τα πράγματα μέσα στο κουτί και ήρθε η ώρα να δείξουμε το ρολόι. Το ρολόι είναι αυτό εδώ πέρα, κλείνει έτσι και βάζει εδώ πέρα αυτά, όπως τα κανονικά ρολόγια. Το κουμπί εκκίνησης είναι από εδώ, το πατάμε και μας βγάζει μια εικονίτσα. Τώρα δεν φαίνεται πολύ καλά στην εικόνα, όπως μπορώ να το δείχνω. Εδώ πέρα έχει κάποια πραγματάκια. Αν ξαναπατήσουμε αυτό το κουμπί, μας βγάζει εδώ πολλές λειτουργίες που έχει. Είναι πολύ ωραίο. Να, εδώ το βλέπετε καλύτερα. Ναι, μπορείτε να παίξετε και παιχνίδια. Έχει αυτό εδώ, έχει ένα πουλί, έχει κομπιουτεράκι, έχει τηλέφωνο. Άμα έχετε στο κινητό σας όπως Siri ή Bixby, μπορείτε να έχετε βοηθό από το ρολόι απευθείας, πόση ώρα κοιμάστε, να βοηθάει να βρίσκει το κινητό. Αλλά αυτό δεν καταλαβαίνω, μόνο βουίζει το ρολόι. Γράψτε μου στα σχόλια άμα ξέρετε. Έχει και φακό. Κατά τα άλλα είναι πολύ ωραίο. Αυτά είναι με το ρολόι. Αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε μία εγγραφή, κάντε ένα like στο βίντεο και τα λέμε στην επόμενη φορά.